Κυρία Δολιάννη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Αν έχετε την καλοσύνη, μπορείτε να μας πείτε λίγο για τους ακροατές που ενδεχομένως δεν γνωρίζουν τι συμβαίνει με την περιπέτεια του ανθρώπου αυτού τόσο καιρό μέσα στη φυλακή. Βεβαίως. Ο Κώστας Σουσακάς συνελήφθη το Δεκέμβριο του 2010, πριν από 2,5 χρόνια, του ασκήθηκε ποινική δίωξη και κρίθηκε προφυλακιστέως τότε, 4 Δεκεμβρίου του 2010. Λίγο πριν τελειώσει το 18μηνο, κατά το άρθρο 6 του Συντάγματος, όπως είπατε, 18μηνό του, και ενώ η δίκη του δεν είχε καν προσδιοριστεί, για λόγους που δεν αφορούσαν βεβαίως τον ίδιο, αλλά τις καθυστερήσεις της δικαιοσύνης, του ασκήθηκε νέα ποινική δίωξη για συναφή υπόθεση για μια σειρά ορφανών επιθέσεων που αποδίδονταν στην οργάνωση Συνωμοσία Πυρήνων της Φωτιάς, για τις οποίες πράξεις, να σας πω, δεν γίνεται στη δικογραφία, η οποία δικογραφία καταλαμβάνει περίπου ένα ολόκληρο δωμάτιο, η παραμικρή αναφορά στο πρόσωπό του. Ασκήθηκε λοιπόν νέα ποινική δίωξη, γιατί δεν προλάβαιναν να τον δικάσουν στον ανώτατο χρόνο της προφυλακησής του, και κρίθηκε εκ νέου προφυλακιστέως τον Απρίλιο του 2012. Ο νόμος, ο κώδικας ποινικής δικονομίας, προβλέπει ότι κατ' εξαίρεση, εντελώς κατ' εξαίρεση, μπορεί να ασκηθεί ποινική δίωξη, μπορεί να προφυλακιστεί δεύτερη φορά ο ίδιος κατηγορούμενος για άλλη πράξη, μόνο όταν από τα στοιχεία της δικογραφίας προκύπτει ότι δεν ήταν δυνατή η άσκηση ποινικής δίωξης για αυτήν νωρίτερα, ούτως ώστε να ενταχθεί η προφυλάκησή του στο αρχικό 18μηνο. Με πολύ αυθαίρετη ερμηνεία αυτής της διάταξης, κρίθηκε τότε, τον Απρίλιο του 2012, ότι σε αυτήν την περίπτωση εμπίπτει ο Σακάς και επομένως πρέπει να προφυλακιστεί εκ νέου. Πρέπει να προφυλακιστεί, επαναλαμβάνω, για πράξεις για τις οποίες δεν υπήρχε η παραμικρή ένδειξη ούτε υπόνοια ενοχής εις βάρος του. Αυτό πιο πολύ τιμωρητικά μου ακούγεται παρά σε μια λογική νομικού πολιτισμού. Σε μια λογική νομικού πολιτισμού στα όρια του αστικού κράτους, δηλαδή. Παρόλα αυτά, γιατί αυτό ήταν μόνο η αρχή, έχει μεγάλη συνέχεια η υπόθεση, παρόλα αυτά και σε αυτή την ακραία εξαιρετική περίπτωση ο νόμος λέει ότι η δεύτερη προφυλάκηση κατά του ίδιου κατηγορουμένου για συναφή υπόθεση δεν μπορεί να διαρκέσει πάνω από 12 μήνες. Δηλαδή συνολικά κατ' εξαίρεση οι 18 μήνες γίνονται 30. Όταν λοιπόν φτάσαμε στους 30 μήνες, τώρα τον Ιούνιο του 2013, και ενώ η δίκη του η πρώτη δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμη, η δεύτερη για την οποία και κρατείται δεν έχει κατ' ουσίαν καν ξεκινήσει, το Συμβούλιο Εφετών ήρθε και με μια απόφαση πραξικοπηματική, κατά τη γνώμη μου, και πρωτοφανή στα νομικά χρονικά, ήρθε πλέον και παρά τον νόμο, χωρίς καμία απολύτως θεμελίωση και τεκμηρίωση, και παρέτεινε την προσωρινή του κράτηση για ένα ακόμη εξάμηνο, οπότε πλέον ο Σακάς τείνει να μείνει προφυλακισμένος, ο μόνος κρατούμενος στην Ελλάδα τα τελευταία 17 χρόνια, προφυλακισμένος για 3 χρόνια χωρίς να έχει δικαστεί. Υποβάλαμε αντιρρήσεις στο Συμβούλιο Εφετών κατά της απόφασης αυτής, οι οποίες απορρίφθηκαν κατά πλειοψηφία, δηλαδή ένα μέλος του Συμβουλίου έκρινε ότι εσφαλμένα παρατάθηκε η προσωρινή του κράτηση στο τελευταίο αυτό εξάμηνο. Βεβαίως, όπως ξέρετε, ο ίδιος βρίσκεται σε απεργία πείνας εδώ και 24 μέρες. 4 Ιουνίου νομίζω ξεκίνησε. 4 Ιουνίου, όταν ξεκίνησε ουσιαστικά πλέον η παράνομη κράτησή του. Ξεκίνησε και την απεργία πείνας και η κατάστασή του επιδεινώνεται καθημερινά, μπορεί πλέον να χαρακτηριστεί κρίσιμη.